Κύριε Σταμούλη, πάμε λίγο τώρα σε αυτά τα mega fires που τα ονομάζουμε πλέον, όταν υπάρχουν αυτές οι συνθήκες δύσκολες με ρηπές ανέμων που ξεπερνούν τα 10 μποφόρ, με πολύ μεγάλη ξηρασία, μεγάλη περίοδο ξηρασίας. Αυτές τις φωτιές που βλέπουμε ότι ξεφεύγουν και δεν μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε, πώς πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο, πρέπει να προσληφθούν και άλλοι πυροσβέστες, πρέπει να βρούμε νέα μέσα, τι πρέπει να κάνουμε? Πρόληψη. Ακούστε τι λένε οι δημαρχοί σε όλη την Ελλάδα, ότι πόσοι παλεύουν να στήσουν αντιπυρικές ζώνες και έχουν προβλήματα με την ελληνική γραφειοκρατία, το δασαρχείο και όλα αυτά. Αυτό το πλέγμα δεν έχει αλλάξει ακόμα. Σημαίνει τι? Πρέπει να διαχειριστείς το δάσος αυτό που έχεις όπως είναι. Δηλαδή με τη μίξη του, με τα προβλήματα που έχει του, ότι είναι αδιαχείριστο από τους ανθρώπους που δουλεύουν παλιά στο δάσος και δεν δουλεύουν. Δηλαδή δεν κυκλοφορεί κόσμος πλέον στο δάσος. Δεν διαχειρίζεται το ίδιο την δασική ύλη που πέφτει. Δεν το παίρνει για το τζάκι του κανένας. Θα μείνει εκεί. Άρα τι σημαίνει? Ότι εδώ πρέπει να κάνει γιγαντιαία προγράμματα αντινέρο που γίνονται κάποιες δάσος που έχει απομείνει να διαχειριστεί με τη λογική της αντιπυρικής περίοδου, των αντιπυρικών ζωνών, αλλά κοιτάξτε, γιατί γίνεται και μεγάλη κουβέντα αυτό, και της προσβασιμότητας. Δηλαδή τι θέλεις τώρα εδώ, γιατί υπάρχει μια μεγάλη κουβέντα που λέει αν ανοίξω τη 40 μέτρα ζώνη, θα περάσει φωτιά. Μπορεί να περάσει. Ναι, αλλά τι θέλω για να έχω πρόσβαση? Να φτάσουν οχήματα και κόσμος στην κορυφή που λέμε του δάσους για να μπορέσει να κάνει κατάσταση. Σωστά. Αλλά εδώ μας περιγράφεται και ένα νομικό ναρκοπαίδιο όμως, όπου δεν είναι εύκολο ούτε το πυροσβεστικό σώμα, ούτε ο Δήμος να πάρει αυτή την ευθύνη και να ξεριζώσει κάποια δέντρα. Να το πούμε ξεκάθαρα, γιατί πρέπει να φύγουν δέντρα σε αυτή την περίπτωση. Και να σας πω και κάτι, γιατί θέλω να είμαι εξαιρετικά δίκαιος. Γιατί μια φορά μπορούμε και το δασαρχείο και τους ανθρώπους του δάσους. Ο δασάρχης έχει και αυτός ένα νομοθετικό πλαίσιο που χειρίζεται. Που του λέει ότι για να κάνεις αντιπυρική ζώνη πρέπει να έχεις τα δεδομένα αυτά, που να είναι τα μέτρα. Δηλαδή, καμιά φορά το λέω γιατί συνεργαζόμαστε με τα δασαρχεία. Ναι, κύριε Σταμούλη, είναι λογικό. Δεν ξύπνησε κάποια στιγμή ο υπάλληλος του δασαρχείου και είπε δεν σε αφήνω να κάνεις αντιπυρική ζώνη, να καεί το δάσος. Φταίει η γραφειοκρατία που υπάρχει από πίσω. Το νομοθετικό πλαίσιο. Μας είπατε ότι το σημαντικότερο είναι η πρόληψη. Πάμε όμως τώρα και στην καταστολή, γιατί δυστυχώς στην πρόληψη ό,τι ήταν να κάνουμε κάναμε. Τώρα είμαστε στο πεδίο. Τι μπορεί να αλλάξει για όταν ξεσπάσει αυτή η τεράστια πυρκαγιά, να μπορέσουμε να την αντιμετωπίσουμε και να μην σβήνει στη θάλασσα? Θα σας πω κάτι τώρα. Υπάρχουν και πράγματα που γίνονται και πράγματα που δεν γίνονται. Για να είμαστε ξεκάθαροι. Υπάρχουν πυρκαγιές οι οποίες, δηλαδή αν φανταστείτε ότι κάθε χρόνο Ιούλιο και Αύγουστος ξεσπάνε πάνω από 1.000 πυρκαγιές. Άρα έχεις κάπου Ιούλιο-Αύγουστο γύρω στις 2.500 πυρκαγιές περίπου κάθε χρόνο. Από αυτές, αν δείτε, σε απασχολούν μια δεκάδα, 20 να σε απασχολήσουν. Άρα πολλές σβήνουν. Μάλλον η πλειοψηφία σβήνει. Αυτές που δεν σβήνουν έχουν τέτοια ποιοτικά χαρακτηριστικά. Γιατί προσέξτε, σβήνουν από τους ίδιους ανθρώπους. Δηλαδή, όποιος κάνει κριτική πρέπει να λάβει υπόψη του αυτό. Ότι κάποιος που σβήνει 1.000 φωτιές και δεν μπορεί να σβήσει άμεσα 10, είναι ο ίδιος καταρχήν. Δεν είναι άλλος. Άρα μιλάμε για τον ίδιο μηχανισμό που είναι πετυχημένος στο 80% και περιορισμένα επιτυχημένος στο 20% ή και αποτυχημένος, αν θέλετε να είμαι και με τον πιο ακραίο. Ναι. Έτσι. Άρα σημαίνει ο ίδιος σχεδιασμός, ο ίδιος τρόπος, σβήνει πολλές, δεν σβήνει κάποιες στον χρόνο που πρέπει. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Τώρα, όταν έχεις δεδομένα όμως τέτοια, δηλαδή σου λείπουν τα εναέρια για 2 μέρες, 3. Και έχεις ανέμους που σου λισομανάνε και έχει μπει σε περιοχή η οποία είναι αδιαχείριστη δασικά, δηλαδή δεν μπορείς να έχεις προσβάσεις, προφανώς η δουλειά είναι πολύ δύσκολη. Μάλιστα. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή μπορούμε να δαιμονίσουμε όσο θέλουμε όλοι μας. Θα πεις ότι είναι λάθος το σύστημα, αλλά να πω και κάτι. Και ποιο είναι το σύστημα τελικά που θα πάμε να αντιγράψουμε? Ειδικώς, επίσης, ποιο σύστημα θα πάμε να αντιγράψουμε? Από την Ισπανία, τη Γαλλία, από τις Ηνωμένες Πολιτείες με το... Από τις Ηνωμένες που στην Ουάσιγκτον αυτή τη στιγμή, όχι κάπου αλλού και άρα σημαίνει ότι κάτι έχει αλλάξει, αν θέλετε, και τον τρόπο που το κλιματικό συμπεριφέρεται στην έναρξη της φωτιάς. Ίσως η λύση είναι η μηδενική άνοχη στον εμπρισμό. Αυτό είναι, νομίζω, κρίσιμο βήμα. Καλά κάνετε. Ναι, δηλαδή, άνεμο θα έχεις. Έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε. Θα φυσάει. Δεν μπορούμε να απλώσουμε πανιά να μην φυσάει στην Ελλάδα. Και καλό κάνει και φυσάει. Να έχουμε και σαν καλοκαίρια. Το ζήτημα ποιο είναι? Αν δεν έχει φωτιές, δεν έχει πρόβλημα. Άρα ψάξουμε να βρούμε και συνηθίσεις που βάζουν φωτιές στη χώρα.
και να είσαι όχι απλά σκληρός, να είσαι αδέκαστος στο επίπεδο αυτό. Διότι όποιος βάζει φωτιά είναι εγκληματίας κατά της πατρίδας πια. Δεν είναι στο δάσος, είναι στην πατρίδα κανείς μία. Όποιος και να είναι αυτός, έτσι.